Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε τους πιο εύκολους ρεφυθοκευτέδες, πεντανόστιμους, εύκολα και γρήγορα. Όλα τα υγιεινά τρόφιμα που χρησιμοποιώ μπορείτε να τα βρείτε στο ηλεκτρονικό κατάστημα τη Jim Beam και με έκπτωση γράφοντας τον εκπτωτικό κωδικό LiveKitchen5. Για περισσότερες πληροφορίες θα σας έχω link κάτω στην περιγραφή. Για τη συνταγή θα χρησιμοποιήσω 300 γραμμάρια βιολογικά ρεβίθια έτοιμα προς χρήση ή μια μισή κούπα. Οπότε σε ένα πολυκόφτη θα ρίξω τα ρεβίθια, 100 γραμμάρια νερό ή μισή κούπα φρεσκοτριμμένο πιπέρι, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι Ιμαλαίο, μια σκελίδα σκόρδο, μια κουταλιά της σούπας βιολογικό μιλόξιδο και θα αλέσουμε πάρα πολύ καλά. Θα ψιλοκόψω ένα κρεμμυδάκι. Θα ψιλοκόψω λίγο μαϊντανό, λίγο άνηθο, 30 γραμμάρια βιολογικό έξτρα παρθένο ελαιόλαδο ή 3 κουταλιές της σούπας, 50 γραμμάρια ανιφάδες βρώμης χωρίς γλουτένη ή 6 κουταλιές της σούπας και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Θα σκεπάσω με μεμβράνη και θα το αφήσω να ξεκουραστεί για περίπου 10 με 15 λεπτά. Το μείγμα είναι έτοιμο, λαδάκι στα χέρια. Θα μετρήσω 40 γραμμάρια τον κάθε ρεφυθοκευτέ και θα το τοποθετήσω στον κάδο του air fryer. Και ψήνουμε στους 200 βαθμούς για 25 λεπτά. Οι ρεφυθοκευτέδες είναι έτοιμοι, θα τους βγάλουμε. Μπολάκι. Και φυσικά την αγαπημένη μου ketchup zero, τη Jim Beam με λίγες θερμίδες. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Πραγματικά είναι αφρός. Άλλη μια συνταγή έχει τελειώσει. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και μια κοινοποίηση στα βίντεό μας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.